παλέτα για τα φρύδια, τα οποία... Αυτή η παλέτα για τα φρύδια είναι εξαιρετική, παιδιά. Κάνει φοβερή δουλειά. Καβέτσου 11. Ένα χειροκρότημα για το Beautiful Καβέτσου 11. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είναι ένας καινούριος χώρος. Πόσο καιρό είναι στη λειτουργία αυτός? Πώς το θέμα? 5 μήνες. Λοιπόν, 2 λόγια. Μαρία, φωτογραφίστε τα εκεί, φτιάξτε τα. Πες μου και λόγια για το χώρο σου. Δουλεύουμε μαζί με την αδερφή μου από το 2007. Έχουμε ένα πολύ ωραίο χώρο στο Διαμάρι. Θα πάμε πάρα πολύ αυτό. Χειροκρότημα στο Μάριο. Πονάνε αυτά τα πράγματα, παιδιά. Πονάνε. Εδώ ρωτήστε, να σας πω. Λοιπόν, ανήκει στην ομάδα, στο team του Ρεφάν. Ανήκει στην ομάδα μαζί με την Πινελόπη. Πες μας λίγο, να πούμε και ένα ευχαριστώ στην Πινελόπη, στον Μιχάλη εδώ, τη Ρεφάν.
γιατί ήσασταν εσείς αυτοί που με σηκώσατε ξανά, γιατί είχα πέσει πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα, πραγματικά. Από σήμερα είναι η πιο σημαντική στιγμή της ζωής μου. Κατάφερα να είμαι μπροστά σας εδώ και να μπορώ να μιλήσω και να μπορώ να πω αυτά που θέλω. Ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα. Για πες μου. Το φόρεσε ήδη, αυτό περνάω στην παιδιά. Παιδιά, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, η ώρα είναι καλή. Με το καλό, η ώρα είναι καλή. Του χρόνου τέτοιες μέρες, να ξέρετε ότι σας περιμένω όλους. Θα χαρώ πάρα πολύ να σας δω. Θα παντρευτούμε, θα είναι η πιο σημαντική στιγμή της ζωής μου. Τι να πω, πραγματικά. Να είστε καλά όλοι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τη Σοφία. Ένα δυνατό χειροκρότημα για τη Σοφία και για τον Λεωνίδα από τα φοιτητέλια, παιδιά. Ένα χειροκρότημα για τους φωτογράφους.